Απευθύνονται στους ανασφάλιστους δημότες και στους ασθενέστερους οικονομικά και λύνει, όπως είναι φυσικό, πάρα πολλά κοινωνικά προβλήματα σε ανθρώπους που δεν θα είχαν τη δυνατότητα ούτε να πληρώσουν για να συνταγολογήσουν τη φαρμακευτική τους αγωγή από γιατρούς, αλλά ούτε και να πάρουν φάρμακα δωρεάν, κάτι που είναι εφικτό τώρα. Επίσης έχει δημιουργηθεί πάλι με εθελοντές μια λυσίδα επιστροφής, ας το πούμε έτσι, φαρμάκων στα φαρμακεία, όπου οι φαρμακοποιοί είναι υπεύθυνοι για αυτά που συλλέγουν, τα εξετάζουν και τα δίνουν μετά στο ιατρικό, στο φαρμακείο, το εθελοντικό κοινωνικό φαρμακείο, για να τα πάρει όποιος δεν έχει χρήματα και θα πάρει δωρεάν. Εθελοντές, οι άνθρωποι που θέλουν που έχουν διακόψει την αγωγή τους ή που έχουν φάρμακα που περισσεύουν, δεν τα χρησιμοποιήσουν, τα δίνουν στους φαρμακοποιούς και έτσι με αυτό το δίκτυο μαζεύονται αρκετά φάρμακα